μαρκυρωμένο να το βάλουμε στο πάνω, να το πάρουμε στο νοσοκομείο. Υπάρχουν αρκετά αίματα εδώ, έχει σταματήσει πλέον η μορραγία. Το ασθενοφόρο πού είναι, Τάσο? Είναι καθοδόν, το ασθενοφόρο έρχεται. Είναι καθοδόν, γιατρέ μου, είναι πόση ώρα? Το κέντρο μου λέει ότι έρχεται. Πρέπει να έρθει το ασθενοφόρο, σε εκεί πρέπει να έρθει το ασθενοφόρο, γιατρέ. Ορίστε. Έρχεται το ασθενοφόρο, νομίζω. Έρχεται. Στις 17 Ιανουαρίου του 2013 η Χρυσή Αυγή δολοφόνησε τον Παύλο Φίσα. Εκείνο το βράδυ ο Παύλος με την παρέα του έπινε καφέ στην καφετέρια Κοράλι για να παρακολουθήσει ένα ποδοσφαιρικό αγώνα και δυστυχώς παρευρίσκονταν 3 μέλη της ομάδας κρούσης της Χρυσής Αυγής, του τάγματος εφόδου της Νίκαιας, εντόπισαν τον Παύλο Φίσα, ενημέρωσαν τους ανωτέρους του, έφτασε αυτή η ενημέρωση μέχρι την ανώτατη ηγεσία της Χρυσής Αυγής. Ειδοποιήθηκε λοιπόν καταρχήν ο υπεύθυνος πολιτικής δράσης της τοπικής οργάνωσης, ο Καζατζόγλου. Ο Καζατζόγλου στα πλαίσια της ιεραρχίας παίρνει τον Πατέλη, τον Πυρηνάρχη. Ο Πατέλης παίρνει τον Λαγό, τον Περιφερειάρχη βουλευτή της Χρυσής Αυγής. Και αφού παίρνεται λοιπόν η έγκριση από την ηγεσία της Χρυσής Αυγής, στέλνεται ένα μήνυμα το οποίο λέει ότι όλοι τώρα τοπικοί στην ασφάλεια της τοπικής νίκης, στάλει το μήνυμα αυτό, δεν θα περιμένουμε μακρινούς. 11.30 ώρα το βράδυ ήταν αυτό το SMS. Ανταποκρίθηκαν άμεσα στις εντολές του Πυρηνάρχη τους, όπως τους είχαν εκπαιδεύσει όλα αυτά τα χρόνια να κάνουν. Συγκεντρώθηκαν έξω από τα γραφεία της Χρυσής Αυγής και εν συνεχεία σε κονβόι μετέβησαν έξω από την καφετέρια Κοράλι, όπου εκείνη τη στιγμή είχε μόλις τελειώσει ο ποδοσφαιρικός αγώνας και η παρέα του Παύλου Φίσα εξέρχονταν από την καφετέρια. Συνενώθηκαν το τάγμα που ήρθε από τα γραφεία της Νίκαιας με τους 3 χρυσαυγίτες που ήταν ήδη έξω από την καφετέρια Κοράλι και όταν η παρέα του Παύλου Φίσα άρχισαν να αποχωρούν από το σημείο κατευθυνόμενοι προς την Παναγή Τσαλδάρη για να φύγουνε, τότε ξεκίνησε η επίθεση σε βάρος του Παύλου Φίσα και της παρέας του. Όπως κατέθεσαν οι 2 αυτόπτες μάρτυρες, οι φοιτήτριες, οι οποίες ήταν σε ένα παγκάκι πάνω στη λεωφόρο Τσαλδάρη και είδαν όλη την επίθεση να εκτελήσεται, ήταν σε 2 με 3 τουλάχιστον κύματα. Δηλαδή έχουμε τους 20-30 χρυσαυγίτες που έχουν συγκεντρωθεί να κυνηγάνε την παρέα του Παύλου Φίσα, να πιάνουν 3 από αυτούς, οι οποίοι έμειναν πίσω, και εκεί ξεκίνησε το πρώτο κύμα της επίθεσης. Όπως κατέθεσαν χαρακτηριστικά, κάποια άτομα από τους 20-30 χρυσαυγίτες ήταν στο διάζωμα ανάμεσα στο δρόμο και ανακύματα πήγαιναν και επιτίθενταν στον Παύλο Φίσα προσπαθώντας να τον αποδυναμώσουν και να του καταφέρουν σοβαρά χτυπήματα. Μέχρι που στο τρίτο κύμα επίθεσης εμφανίζεται ο Ρουπακιάς από τελείως διαφορετικό σημείο με το αμάξι του, ουσιαστικά κυκλώνοντας τον Παύλο Φίσα. Από τη μία ήταν οι χρυσαυγίτες στο απέναντι πεζοδρόμιο και από την άλλη ήρθε ο Ρουπακιάς, ο οποίος πάρκαρε κατευθείαν το αμάξι του εκεί όπου γινόταν η επίθεση σε βάρος του Παύλου Φίσα και χωρίς να προηγηθεί καμία ούτε λεκτική διαμάχη, ούτε κάποιο άλλο χτύπημα εκ μέρους ή κάποια πάλι μεταξύ του Παύλου και του Ρουπακιά, κατευθείαν κατέβηκε από το αμάξι του, έκανε 4-5 βήματα, όπως κατέθεσαν οι φοιτήτριες, και μαχαίρωσε τον Παύλο Φίσα στην καρδιά. Μια τέτοια μέρα είναι ωραία για να πεθαίνεις όμορφα και όρθιο σε δημόσια θέα. Με λένε Παύλο Φίσα από τον Περαία, Έλληνας κι ό,τι συνάδει αυτό, όχι μια σημαία. Μελάνο γείτονας γόνος του. Από την πρώτη στιγμή της δολοφονίας βρεθήκαμε πολλά μέλη του κόμματος και της ΚΝΕ εδώ, σε αυτόν εδώ ακριβώς το χώρο. Το πιο συγκλονιστικό εκείνη την ώρα ήταν ότι πραγματικά εκατοντάδες κόσμος συγκεντρωμένος εδώ 1 η ώρα τα ξημερώματα και υπήρχε μια απόλυτη σιωπή. Δηλαδή μπορούσες να διακρίνεις μέσα σε αυτή τη σιωπή του κόσμου το θυμό, την οργή, την αγανάκτηση, που φάνηκε κιόλας από την πρώτη κιόλας από την επόμενη μέρα ότι θα ξεσπούσαν σημαντικοί αγώνες, μαζικοί αγώνες των νέων ανθρώπων, των εργαζόμενων ενάντια στη ναζιστική εγκληματική οργάνωση της Χρυσής Αυγής. Η είδηση για τη δολοφονία του Παύλου Φίσα διαπέρασε σαν ηλεκτρικό ρεύμα.
Όλο το βράδυ χτυπούσαν τηλέφωνα, υπήρχε μια έντονη ανησυχία. Ένιωθε στην ατμόσφαιρα ότι υπάρχει διάθεση και κλίμα για να εκφραστεί μαζική καταδίκη στο ήδη ορισμένο από τις προηγούμενες μέρες συλλαλητήριο της επόμενης μέρας. Ήταν κάτι που σόκαρε ευρύτερα τη μαθητική κοινότητα. Και για τον λόγο αυτό η δολοφονία έγινε γνωστή ήδη από το βράδυ στους μαθητές. Δεν περιμέναμε δηλαδή να πάμε την επόμενη μέρα το πρωί στο σχολείο να συζητήσουμε τι θα κάνουμε, πώς θα κινηθούμε. Να πούμε ότι όταν έγινε η δολοφονία του Παύλου Φίσα το βράδυ και μας ειδοποίησανε και τρέξαμε στο σημείο, στην αρχή δεν ξέραμε ποιος είναι και τι έχει συμβεί. Εγώ κατάλαβα ότι πρόκειται για συνάδελφο, μέλος του Συνδικάτου Μετάλλου και ο πατέρας του μέλος, δηλαδή που τον ήξερα και καλύτερα από τον πατέρα του, το Μαστρωτάκη, όταν πήγα στο νοσοκομείο, το κρατικό, και τον βρήκα εκεί. Να πούμε επίσης ότι, για να καταλάβετε λίγο το κλίμα, ότι 2 ώρες πριν τη δολοφονία του Παύλου Φίσα είχε ολοκληρωθεί κινητοποίηση μεγάλη στο πέραμα των συνδικάτων μας, ενάντια στην επίθεση που είχε προηγηθεί λίγες μέρες πριν στα μέλη των σωματείων των δικών μας στο πέραμα. Ο τρόπος που έγινε η δολοφονία εκείνο το βράδυ δεν αφήνει καμία αμφιβολία ότι ο Παύλος Φίσας αποτέλεσε στόχο της Χρυσής Αυγής. Ο Παύλος Φίσας ήταν γνωστός αντιφασίστας, μουσικός, γνωστός για τη δράση του στην ευρύτερη περιοχή. Και εξάλλου το ζήτημα της στοχοποίησης του Παύλου Φίσα ήταν ένα από τα ζητήματα που απασχόλησε και ιδιαίτερα το δικαστήριο. Αμφισβητήθηκε από την άλλη πλευρά το αν ήταν ή όχι στοχοποιημένος και γνωστός στη Χρυσή Αυγή, από την πλευρά της υπεράσπισης εννοώ. Παρότι το γεγονός ότι είναι ποινικά διάφορο αν στοχοποιήθηκε εκείνη τη μέρα ή αν είχε στοχοποιηθεί από το προηγούμενο διάστημα. Κατά τη γνώμη μας είναι εξίσου ανατριχιαστικό είτε η στοχοποίηση είχε γίνει εκείνο το βράδυ από την ομάδα κρούς της Χρυσής Αυγής, είτε είχε γίνει από πολύ νωρίτερα. Συγκεκριμένα, ένας από τους κατηγορούμενους ως απλός συνεργός στην ανθρωποκτονία του Παύλου είχε δηλώσει στην απολογία του ότι ναι, τον Παύλο Φίσα τον ήξερα από τις συναυλίες που έδινε στην περιοχή, επιβεβαιώνοντας τον ισχυρισμό ότι ήταν γνωστός ακόμα και στους χρυσαυγίτες. Όσον αφορά τη στοχοποίηση τώρα του Παύλου, έχουμε πάρα πολλά στοιχεία μέσα από τη δικογραφία, τα οποία καταδεικνύουν αυτό ακριβώς το γεγονός, ότι ο Παύλος Φίσας ήταν γνωστός και ήταν στοχοποιημένος. Έχουμε συνομιλίες μελών της Χρυσής Αυγής, οι οποίοι αναφέρονται συγκεκριμένα στον Παύλο, λέγοντας ότι τον ξέραμε, λέγοντας ότι τον ψάχναμε, λέγοντας ότι καλά έκανε ο Ρουπακιάς και του έκανε αυτό που του έκανε και ότι έκανε κάτι καλό για το κόμμα. Πες μου κάτι, αυτό το σκηνικό που έγινε είναι ο γνωστός ο Γιώργος? Ναι. Το μαλάκα, ρε. Καλά το έκανε, μπράβο, άστονα. Καλά δεν τρέπεσαι. Δεν βλέπω, πόσο είναι. Τι να τραπώ ρε, πας καλά. Γιατί? Καλά το έκανε, αυτός την έψαχνε τον μπαστάρδι. Θα τον ψάχναμε τόσο καιρό με τον άλλο, το μαλλιά. Κοιτάζω πάλι από το παραθύρο μου κι αντικρίσω αυτό το γνώριμο μου, ναι, και οικείο κρίσω. Βλέπω τα πουλιά να ταξιδεύουν πάλι μακριά από στα όνειρά μου που τα πούλησα μικρός πολύ φθηνά. Βλέπω τον ήλιο χλωμό, όπως χλωμά ήτανε τα αστέρια που κοιτάζαμε μαζί τα σπρώμαυρα καλοκαίρια και τους ζωγραφιστούς χειμώνες, κρύες εικόνες μ' ακούς. Κρατάω μια φωτογραφία σου στα χέρια. Κάθε αμάξι που περνάει κάθομαι και το μετράω σαν στιγμές απ' τη ζωή μου και θυμάμαι πως γερνάω, μα δεν είναι εκεί κανείς για να μου κρατήσει το χέρι πριν από την τελευταία μου πτήση. Σαν άγγελος που τον παράδεισο έχει παρατήσει, γυρνάω πάλι πίσω στην παιδική μου φύση και κουρνιάζομαι. Η δολοφονία του Παύλου Φίσα, για αυτούς που παρακολουθούσαν τη δράση της Χρυσής Αυγής, δεν ήταν κεραυνός εν αιθρία. Η εγκληματική δράση της Χρυσής Αυγής ξεκινάει από τα πρώτα χρόνια της ίδρυσής. Μιλάμε για μια οργάνωση η οποία συγκροτήθηκε από τη δεκαετία του 80. Υπάρχουν καταγεγραμμένες πολλές επιθέσεις της Χρυσής Αυγής. Πυκνώνουν ήδη από τη δεκαετία του 90 με επιθέσεις σε αριστερούς, αντιφασίστες, μετανάστες. Η πιο εμβληματική επίθεση της πρώτης περίοδου της Χρυσής Αυγής ήταν η επίθεση σε βάρος του Δημήτρη Κουσουρή έξω από τα δικαστήρια της Ευελπίδων το 1998,
Απόπειρα ανθρωποκτονίας είχε χαρακτηριστεί με δράστη τον Περίανδρο ή αλλιώς Αντώνη Ανδρουτσόπουλο, ο οποίος τότε βέβαια ήταν ο υπαρχηγός της Χρυσής Αυγής και το νούμερο 2. Έχουμε επίσης την απόπειρα ανθρωποκτονίας στο αναρχικό στέκι το 2008, στο στέκι Αντίπνοια. Έχουμε δεκάδες άλλες επιθέσεις, από τις πιο εμβληματικές είναι η δολοφονία του Σαχζάτ Λουκμάν το Γενάρη του 2013 και λίγο πριν τη δολοφονία έχουμε φυσικά και την επίθεση στους Αιγύπτιους αλλιεργάτες τον Ιούνιο του 2012. Για ένα πιο πολιτικοποιημένο τμήμα του φοιτητικού κινήματος, η δράση της Χρυσής Αυγής, συνολικά του ακροδεξιού φασιστικού χώρου, δεν ήταν άγνωστη. Είχαν προηγηθεί εκατοντάδες μαφιόζικες επιθέσεις και τραμπούκικες ενέργειες σε Έλληνες και μετανάστες εργάτες, σε νεολαίους αγωνιστές. Άλλωστε, λίγες μέρες πριν είχε προηγηθεί η δολοφονική επίθεση στα μέλη του ΠΑΜΕ, από την οποία τυχαία δεν είχαμε θρηνήσει νεκρό. Πριν από την δολοφονία του Παύλου Φίσα, από αρχές Αυγούστου, αρχίζει και διαμορφώνεται ένα κλίμα, προσπαθούν να διαμορφώσουν ένα κλίμα οι φασίστες, η Χρυσή Αυγή, ότι επίκειται αλλαγή των πραγμάτων. Δηλαδή, ότι το ΠΑΜΕ θα τελειώσει, αρχίζουν με διάφορες έτσι και καλά φήμες, λένε σε διάφορα εξορμήσεις που κάνουν ή σε μαζόξους που κάνουν και αυτό σιγά σιγά ακούγεται, ας το πούμε, στην ευρύτερη περιοχή, ότι όπου να είναι, η Χρυσή Αυγή που είναι και στα πάνω της, ας πούμε, θα αναλάβει να διώξει το ΠΑΜΕ από την ναυπηγοεπισκευαστική ζώνη, ότι οι κομμουνιστές συνδικαλιστές θα εξαφανιστούν, με αποκορύφωμα την επίσκεψη που γίνεται στις 8 Αυγούστου ενός κλιμακίου. Βέβαια διάλεξαν ώρα που δεν υπήρχε κανένας, ας πούμε, μεσημέρι, τα γραφεία μας ήταν κλειστά, δουλειά δεν υπήρχε, γενικά διάλεξαν μια έρημη ώρα για να κάνουν αυτό το show σε μια καντίνα 3 βουλευτών της Χρυσής Αυγής με καμιά κοσαριά, έτσι, ένα πυρήνα που είχαν διαμορφώσει στο χώρο, συν κάποιους άλλους που είχαν φέρει από αλλού, φουσκωτούς κτλ. Διάφορα βιντεάκια που προαναγγέλουν την επίθεση ενάντια στις ταξικές δυνάμεις. Η Χρυσή Αυγή είναι εδώ, θα τους στηρίξει με όλες τις δυνάμεις μας, εντός και εκτός κοινοβουλίου, και θα δώσουμε μια υπόσχεση στον εαυτό μας και σε αυτούς τους ανθρώπους. Η ζώνη θα κερδιθεί, τα καράβια θα ξαναέρθουν πίσω και οι λακέδες του ΠΑΜΕ και του ΚΚΕ, οι οποίοι καπηλεύονται τόσα χρόνια αυτή εδώ την κατάσταση, θα εξαφανιστούν από εδώ πέρα μέσα. Είστε σίγουροι ότι πολύ σύντομα το απόστημα που υπάρχει εδώ και δημιουργεί τα προβλήματα, που έχει και όνομα είναι το ΠΑΜΕ, θα τελειώσει και θα μπουν τα πράγματα σε σωστή τους κατεύθυνση. Πιθανότατα ψάχναν την κατάλληλη στιγμή και επέλεξαν, διάλεξαν, εκτίμησαν ότι η καλύτερη στιγμή θα είναι όταν εντόπισαν ένα συνεργείο, εμάς δηλαδή, τότε για το φεστιβάλ ΚΝΕ Οδηγητή, το βράδυ, και με γρήγορους, με αυτοματισμό θα λέγαμε, που δείχνει εκπαίδευση κτλ, με πραγματικά όρους τάγματος εφόδου, έκαναν μέσα σε μία ώρα, έστησαν αυτό που λέμε ενέδρα και επιτέθηκαν στο συνεργείο μας με δολοφονικές προθέσεις. Ήταν φανερό από τα όπλα που κράταγαν, από τον τρόπο που ενήργησαν, τη βία κτλ. Αυτοί ήταν κομμουνιστές, κνήτες. Κουκουέ που είχαν βγει για να σβήσουν κάτι συνθήματά μας που είχαμε γράψει εμείς πριν από 2 βραδιές. Α, για τέτοια είχαν βγει. Γιατί εμείς νομίζαμε ότι ήταν επειδή έχουν τώρα μια γιορτή, μια μαλακία τέλος πάντων, και νομίζαμε ότι βγήκαν γι' αυτό. Συνθήματα. Και τους πετύχανε, φίλε, 10 αυτοκίνητα με 4 και με 5 άτομα, ισοπεδωθήκαν και τα 45 άτομα που ήταν εκεί πέρα. Τους λιώσανε. Ήταν και ο πρόεδρος της ζώνης κάτω που το παίζει εκεί πέρα, ξέρεις, ο πρόεδρος της καλά της ναυπηγοεπισκευαστικής της ζώνης, τον λιώσανε και αυτόν, του λέει ότι θα έρθουμε και στο σπίτι σου μέσα την επόμενη φορά, για να τελειώνουμε, του λέω να πούμε. Και δείτε, αυτά που ξέρετε τελειώσανε και στο Πέραμα και παντού, του λέει εδώ στον Πειραιά. Την επόμενη μέρα της δολοφονίας ήδη καλούσαμε σε μαθητικό συλλαλητήριο, το οποίο καταδίκασε τη δολοφονία του Παύλου Φίσα, καταδίκασε την εγκληματική οργάνωση της Χρυσής Αυγής και χιλιάδες μαθητές είχαν βγει στους δρόμους της Αθήνας φωνάζοντας έξω οι φασίστες από τα σχολεία και από τις γειτονιές μας. Από το πρωί είχαν πραγματοποιηθεί καταλήψεις σε πάρα πολλά σχολεία της Αθήνας με πανό όπου έγραφαν μπλόκο στους φασίστες
και χιλιάδες μαθητές βρέθηκαν στον δρόμο μαζί με φοιτητικούς συλλόγους και εργατικά σωματεία. Από την επόμενη κιόλας μέρα της δολοφονίας συνεχίστηκε και εντάθηκε μια πλατιά καμπάνια, μια μεγάλη προσπάθεια των φοιτητικών συλλόγων που συσπηρώνονται στο μέτωπο αγώνα σπουδαστών, των εκλεγμένων με τη μαθητική στα διοικητικά συμβούλια, άλλων αγωνιστών πρωτοπόρων φοιτητών, με καταθέσεις ψηφισμάτων σε όλα τα διοικητικά συμβούλια, παντού, με δεκάδες, εκατοντάδες ανακοινώσεις, με διοργάνωση γενικών συνελεύσεων, πολλών συζητήσεων σε όλους τους χώρους των πανεπιστημίων και το ΤΕΗ εκείνη την εποχή, για να εκφραστεί πλατιά μαζική καταδίκη από το φοιτητικό κίνημα και από όλους τους φοιτητές ενάντια στην εγκληματική ναζιστική οργάνωση της Χρυσής Αυγής, συνολικά στον ακροδεξιό φασιστικό χώρο. Μια πρώτη μεγάλη απάντηση ήταν το ίδιο το φεστιβάλ της ΚΝΕ και του οδηγητή, που άνοιγε τις πύλες του την Πέμπτη, 2 μέρες μετά τη δολοφονία, και που αντικειμενικά πήρε το χαρακτήρα μιας μεγάλης νεανικής απάντησης απέναντι στα γεγονότα και έδωσε έναυσμα για δυναμικότερους αγώνες από την επόμενη κιόλας μέρα. Από τότε μέχρι και σήμερα, το φεστιβάλ που πολλές φορές έχει συμπέσει και ανήμερα στις 18 του Σεπτέμβρη, πάντα έχει τέτοια στοιχεία. Σε πρώτη φάση ενημέρωσης του χαρακτήρα της Χρυσής Αυγής, καλώντας την νεολαία στην πάλη ενάντια της, αλλά και ενημέρωσης για τη δίκη, ειδικό περίπτερο. Ήταν ένα σημείο αναφοράς για την νεολαία κάθε χρόνο να βλέπει πού βρίσκεται αυτός ο αγώνας, να ανταλλάσσει πείρα για αυτόν τον αγώνα και να βγαίνει πραγματικά πιο δυνατός. Μπορούμε να πούμε ότι η ΚΝΕ, το ΚΚΕ, έχουμε βάλει τη σφραγίδα μας σε όλη αυτή την πορεία, ιδιαίτερα με τη μαχητικότητα που αντιμετωπίστηκε από την πρώτη στιγμή από τα μέλη, τους φίλους της ΚΝΕ, η δράση της Χρυσής Αυγής μέσα στους χώρους νεολαίας και μέσα στους χώρους δουλειάς, αλλά και με την προσπάθεια να δοθεί πνοή σε αυτόν τον αγώνα, δίνοντάς ότι τα πραγματικά την καρδιά του προβλήματος να πολεμηθεί, που είναι το ίδιο το σύστημα που τη γεννά, το φασισμό, το ίδιο το καπιταλιστικό σύστημα. Παιδιά που είτε είχαν μια συμφωνία με την ιδεολογία της Χρυσής Αυγής, είτε είχαν επαφές μαζί τους, προσπάθησαν το ίδιο πρωί, όπου στα σχολεία συζητιόταν το ζήτημα της κατάληψης και τη συμμετοχή στο συλλαλητήριο, να βάλουν εμπόδια. Παρ' όλα αυτά, το ίδιο το μαθητικό κίνημα τότε τους καταδίκασε και τους απομόνωσε, χωρίς κανένας μαθητής να δείξει ανοχή απέναντί τους. Επιπλέον, με την ανοχή διευθυντών και την συμβολή της αστυνομίας, είχαν πραγματοποιηθεί συλλήψεις μελών της ΚΝΕ, που μοίραζαν υλικό έξω από τα σχολεία, το οποίο καταδίκαζε την εγκληματική οργάνωση και την δολοφονική επίθεση στον Παύλο Φίσα. Πολλοί ενοχλήθηκαν από αυτή τη δράση για να ξεσηκωθεί τέτοιος αγώνας. Η κυβέρνηση, η οποία κατευθείαν ξεκίνησε και μίλησε για τη θεωρία των δύο άκρων, που επί της ουσίας έδινε μεγάλη κάλυψη στη Χρυσή Αυγή και στη δράση της, όσο μάλλον να το λες εκείνες τις συνθήκες, και άλλες ομάδες και άλλες πολιτικές οργανώσεις νεολαίας, κάποιοι διευθυντές, λίγοι καθηγητές, οι οποίοι έφταναν στο σημείο, μιλώντας πάντα για το καταδικάζουμε τη βία από όπου και αν προέρχεται, να βάζουν στο ίδιο τσουβάλι τη δράση μαθητών, αγωνιστών, μελών της ΚΝΕ, φοιτητών για την απομόνωση της Χρυσής Αυγής, στο ίδιο τσουβάλι με τις ίδιες εγκληματικές ενέργειες, τις δολοφονικές επιθέσεις που πραγματοποιούνταν εκείνη την περίοδο, αυτό που λέγαμε, σε μεγάλη έκταση. Ένα τραγούδι για σένα και πάμε. Είμαστε εδώ η παλιά σου παρέα, το τραγουδάμο και από θλίψη. Δεν σε λυπάμαι, καλέ μου φίλε, το γράψα για να σε θυμάμαι. Ένα τραγούδι για σένα. Οι φίλοι στο χαρίζουν, είσαι εδώ για μας τα πάντα. Γύρω σε θυμίζουν, δεν αλλάξανε πολλά εδώ κάτω ακόμα. Μονάχα οι Κυριακές που αλλάξανε χρώμα. Τα συμπεράσματα που έχουν βγει από την δικογραφία αυτή είναι ότι η Χρυσή Αυγή είναι μια εγκληματική οργάνωση, η οποία τελούσε στις συστηματικά οργανωμένες βίαιες επιθέσεις εναντίον των πολιτικών της εχθρών, των πολιτικών της αντιπάλων, και ότι το κίνητρο όλων αυτών των επιθέσεων ήταν η ιδεολογία της, η οποία είναι ο εθνικός σοσιαλισμός. Είναι μια οργάνωση η οποία βασίζεται στην ιεραρχία και στην πειθαρχία των μελών, και όπως λέγανε και οι ίδιοι οι χρυσαυγίτες, τίποτα δεν γίνεται τυχαίο στη Χρυσή Αυγή. Πολλοί κατηγορούμενοι είχαν ενθύμια και φωτογραφίες του Χίτλερ, είχαν ύμνους στον Χίτλερ και στον ναζισμό, εκπαιδεύονταν
και μαθαίναν την ναζιστική ιδεολογία. Ήταν μέρος της εκπαίδευσής τους σε διάφορες σχολές μαθημάτων που είχε η Χρυσή Αυγή. Διοργανώνανε συγκεντρώσεις και εκπαιδεύσεις με σημαίες και ναζιστικά σύμβολα. Ως εκ τούτου, από το υλικό της δικογραφίας δεν χωρεί καμία αμφιβολία πλέον και από το υλικό μάλλον της δικογραφίας ότι πρόκειται για μια ναζιστική εγκληματική οργάνωση. Είμαστε η φορά των νικημένων του 1945. Αυτοί είμαστε οι εθνικιστές, οι εθνικοπαιδευτές, οι φασίστες. Είναι δέκτης παραπόντων για κάποια θέματα που υπάρχουν στην Ικτιόσκαλα εδώ το Γερασίνη, με όλα αυτά τα θέματα που υπάρχουν με τους Αιγύπτιους που παίρνουν, που κάνουν ό,τι θέλουν, που πουλάνε τα ψάρια όπως θέλουν, που τα παίρνουν από όπου θέλουν, γενικά που δεν δίνουν λογαριασμό σε κανένα. Λοιπόν, εμείς τους λέμε από εδώ και πέρα θα δίνουν λογαριασμό. Θα δίνουν λογαριασμό στη Χρυσή Αυγή και στη Χρυσή. Υπάρχει υλικό μέσα στη δικογραφία όπου δίνουν κατευθύνσεις στα μέλη τους για το τι όπλα μπορούν και πρέπει να φέρουν μαζί τους. Υπάρχει υλικό όπου δείχνει τους χρυσαυγίτες της ομάδας κρούσης να εκπαιδεύονται στρατιωτικά για να μπορούν να επιτύχουν τους στόχους τους. Και υπάρχει επίσης υλικό από το οποίο συζητάνε μεταξύ τους για τη διοργάνωση των επιθέσεων, τις προαναγγέλουν, συντονίζονται και στο τέλος, αφού τις έχουν πραγματοποιήσει, συζητάνε μεταξύ τους για τα αποτελέσματα και επιχαίρονται για τις ενέργειες τις οποίες έχουν κάνει. Οι οποίοι ωστόσο πρέπει να πούμε εδώ ότι δεν δρούν ούτε έδρασαν αυτόνομα ή αυτόβουλα, αλλά έδρασαν ως οργανωμένα μέλη μιας της εγκληματικής ναζιστικής οργάνωσης της Χρυσής Αυγής, ενεργώντας στα πλαίσια μιας πάρα πολύ σκληρής ιεραρχίας, όπως είπαμε πριν, μέλος, πυρηνάρχης, περιφερειάρχης, βουλευτής, που φυσικά φτάνει, μιλάμε για ναζιστική οργάνωση, μιλάμε για μια οργάνωση που έχει την αργή του αρχηγού, που φτάνει ως τον Μιχαλολιάκο, ως τον αρχηγό, και φυσικά το κίνητρο αυτών των πράξεων ήταν ακριβώς η αποκριστική ναζιστική ιδεολογία που στοχοποιεί όλους τους αντιθέτους, όπως είπαμε, τους μετανάστες, τους αριστερούς, κομμουνιστές, αντιφασίστες, ως εχθρούς. Η δίκη αυτή έχει διαρκέσει 6 χρόνια, αρχικά γιατί υπήρχε όλα τα προηγούμενα 30 χρόνια που δρούσε η Χρυσή Αυγή, υπήρχε αυτή η θεσμική ασυλία, δηλαδή ούτε η αστυνομία, ούτε η δικαιοσύνη αντιμετώπιζε τη Χρυσή Αυγή όπως θα έπρεπε να την αντιμετωπίσει. Αποτέλεσμα αυτού ήταν να συγκεντρωθούν πάρα πολλές δικογραφίες και πάρα πολλές υποθέσεις, οι οποίες συνενώθηκαν σε μία μεγάλη δίκη και αυτό ήταν πάρα πολύ σωστό αυτό που έγινε. Η συνένωση όλων των δικογραφιών έδωσε τη δυνατότητα στο δικαστήριο να δει το εύρος των επιθέσεων της οργάνωσης Χρυσής Αυγή, να δει το κοινό τρόπο δράσης των μελών της Χρυσής Αυγής και κυρίως να δει τον τρόπο τον οποίο αντιμετώπιζε η ίδια η ηγεσία τα καταδικαστέντα μέλη της Χρυσής Αυγής για τις επιθέσεις. Δηλαδή πώς συγκάλυπτε τις επιθέσεις, πώς επιδοκίμαζε τους δράστες μετά την τέλεση των επιθέσεων. Οπότε ένας αντικειμενικός παράγοντας ήταν αυτός, ότι ήταν πάρα πολλές επιθέσεις Χρυσής Αυγής και πάρα πολλά τα χρόνια που η πολιτεία δεν έκανε τίποτα. 2 είναι οι βασικοί λόγοι για την καθυστέρηση της δίκης αυτής. Ο πρώτος είναι οι ευθύνες που έχουν η κυβέρνηση της Νέας Δημοκρατίας και του ΣΥΡΙΖΑ, οι οποίες δεν πήραν κανένα μέτρο όλο αυτό το διάστημα για να μπορέσει να προχωρήσει γρήγορα η διαδικασία η ακροματική διαδικασία. Θα μπορούσαν και θα έπρεπε εξ αρχής να είχαν βρει μια αίθουσα κατάλληλη, όπως ήταν η αίθουσα Τελετών στο Εφετείο Αθηνών, που να στεγάζει μόνιμα την συγκεκριμένη δίκη, να είχαν απαλλάξει εξ αρχής τους δικαστές από άλλες υποθέσεις που είχαν, πράγματα τα οποία φτάσαν να γίνουν μόλις το τελευταίο διάστημα. Είναι χαρακτηριστικό ότι τα πρώτα έτη της ακροματικής διαδικασίας υπήρχαν 2 με 3 δικάσιμοι ανά μήνα. Ένας από τους λόγους λοιπόν που καθυστέρησε πάρα πολύ είναι και αυτός. Ένας δεύτερος λόγος, εξίσου σημαντικός, είναι η προσπάθεια των υπερασπιστών της Χρυσής Αυγής, των δικηγόρων των χρυσαυγητών, να καθυστερήσουν για ευνόητους λόγους την πρόοδο της δίκης. Κάναν πραγματικά ό,τι μπορούσαν. Μπορούμε να αναφέρω ορισμένα παραδείγματα. Είναι χαρακτηριστικό ότι ζητήσανε στο στάδιο εκείνο που τους επιτρεπόταν δικονομικά να αναγνωστούν όλες οι ερωτήσεις που είχαν κάνει στο Κοινοβούλιο κατά τη διάρκεια κατά την οποία ήταν
στην Βουλή. Είναι αποτέλεσμα να αναγνωστούν χιλιάδες ερωτήσεις με άσχετο περιεχόμενο από αυτό που εξετάζαμε. Πώς να χωρέσω μια ζωή σε 4 λεπτά. 30 χρόνια είναι αυτά κι ήταν δυνατά. Αγάπες που πονέσαν ματιασμένοι έρωτες. Τα βράδια που ερχόσουν σαν ήλιο με φανέρωνες. Κάποιοι χαθήκανε νωρίς για τον Θεό σε ευθύς. Αγγέλους τους μετέτρεψες στο έργο μιας αρχής. Να δεις που κάποτε θα μοιάζει παραμύθι. Ιστορία ενός αλήτη χωρίς φίλους δίχως τύχη. Δεν έκανα ποτέ ούτε ένα βήμα πίσω. Γιατί στα όρια γουστάρω να το ζήσω. Αυθεντικά με στίχους του δρόμου θα επιμείνω. Σαν τις αναμνήσεις, ανάμνηση να μείνω. Αν πήγαινα αδερφέ μου εκεί που κοίταγα, πολύ φοβάμαι πως θα ξαναγύρναγα. Έχω μάθει κι όταν πέφτω να κάνω δώρο. Αυτό θα μείνει τη φήμη στην κάνω δώρο. Η βασική ευθύνη των μέχρι τώρα κυβερνήσεων που μπορεί εύκολα να διαγνώσει κανείς είναι ουσιαστικά η ανοχή που έχουν επιδείξει όλα αυτά τα χρόνια απέναντι στην εγκληματική δράση της Χρυσής Αυγής. Γιατί η Χρυσή Αυγή και η εγκληματική δράση δεν είναι μόνο η δολοφονία του Παύλου Φίσα. Μιλάμε για μια ιστορία η οποία ξεκινάει αρκετές δεκαετίες πριν. Αυτό είναι ένα εύκολο γεγονός το οποίο μπορεί να το διαγνώσει κανείς ανατρέχοντας την εγκληματική δράση της Χρυσής Αυγής. Όταν όμως μιλάμε για ευθύνες της κυβέρνησης, των εκάστοτε κυβερνήσεων και του κράτους, ουσιαστικά δεν πρέπει να μας διαφεύγει το γεγονός ότι η Χρυσή Αυγή και η εκάστοτε εγκληματική ναζιστική οργάνωση αποτελεί μέρος του κρατικού μηχανισμού, είναι ουσιαστικά το μακρύ χέρι αυτό που λέμε του αστικού κράτους, έχει επαφές με τους μηχανισμούς αυτούς, αποδείχθηκε και από την διαδικασία την οποία βιώσαμε κατά τη διάρκεια της δίκης. Είχε επαφές με αστυνομικούς διευθυντές, ενημερωνότανε, καλύπτονταν τα μέλη της, φυγοδικούσανε με τον αέρα που είχαν και από τις σχέσεις που είχαν. Και νομίζω ότι αυτή η σχέση της Χρυσής Αυγής με τον κρατικό μηχανισμό αποτυπώνεται στην εμβληματική δήλωση του Ρουπακιά αμέσως μετά τη δολοφονία Φίσα, όπου παρά το γεγονός ότι είχε δολοφονήσει τον Παύλο Φίσα μπροστά στα μάτια των αστυνομικών που ήταν παρόντες, δήλωσε ότι είμαι δικός σας. Αυτό σηματοδοτεί κατά τη γνώμη μας και αναδεικνύει τους χρόνιους δεσμούς που έχει η εγκληματική οργάνωση της Χρυσής Αυγής εν προκειμένου, αλλά και κάθε ναζιστική φασιστική οργάνωση, με το βαθύ κράτος κάθε φορά και τους κατασταλτικούς μηχανισμούς του. Είναι εντυπωσιακό δηλαδή το γεγονός ότι ενώ λίγο πριν είχε δολοφονήσει μπροστά στα μάτια των αστυνομικών ένα νέο άνθρωπο, θεώρησε ότι δηλώνοντάς τους την ιδιότητά του ως μέλους της Χρυσής Αυγής, θα τύχει ευνοϊκής μεταχείρισης. Μάλιστα, δεν μπορούμε σε αυτό να μην λάβουμε υπόψη ότι μετά την είσοδο της Χρυσής Αυγής στη Βουλή, αυτή θεωρήθηκε από ορισμένους κύκλους και ως ένας πιθανός κυβερνητικός εταίρος. Ακούσαμε να λένε ότι μια σοβαρή Χρυσή Αυγή ίσως να βοηθήσει και μάλιστα ξέρουμε και για επαφές που είχε με την τότε κυβέρνηση, ιδίως με το κόμμα της Νέας Δημοκρατίας, για παράδειγμα μέσω από το δημοσιευτέν βίντεο Μπαλτάκου. Είχαμε ανοίξει την αντιπαράθεση και είχαμε προειδοποιήσει και τους εργαζόμενους. Ο σκοπός είναι συγκεκριμένος, δηλαδή το κίνημα να μπει στο πάγο, να πέσει ο πύχης των απαιτήσεων. Μιλάμε για μια περίοδο αμέσως μετά το δεύτερο μνημόνιο, έτσι, και μια περίοδο με έντονη κινητικότητα, με διαδηλώσεις, με αντιδράσεις κτλ. Ακόμα ο πύχης των απαιτήσεων δεν είχε πέσει, ήταν ψηλά, το κίνημα διεκδικούσε. Υπήρχε ένας τέτοιος σκοπός λοιπόν το κίνημα να τσακιστεί και πέραν την επίσημη καταστολή, πέραν από μια επιχειρηματολογία που ξεδιπλωνόταν από την αστική τάξη, από εργοδοσία, από ΣΕΒ κτλ. Ερχόταν παρακρατικά με όρους νύχτας να παίξει και η Χρυσή Αυγή. Μέσα σε αυτό το κλίμα υπήρχε μια αντιπαράθεση, βεβαίως δεν βγαίνανε ευθέως να βγουν να μιλήσουν. Φαίνεται όμως ότι προσπάθησαν να διαμορφώσουν έναν πυρήνα και στην ναυπηγοεπισκευαστική ζώνη και στην ευρύτερη περιοχή. Δεν θα μπορούσαν να το έχουν κάνει εάν δεν είχαν δυνάμεις που παλαιότερα ήταν και με τη Νέα Δημοκρατία και με το ΠΑΣΟΚ, δεν είχαν βοηθήσει, και Λούμπεν στοιχεία, κυρίως όμως εάν δεν είχαν την και χρηματική αλλά και σε άποψη σε υλικοτεχνικά μέσα ή οτιδήποτε άλλο στήριξη της εργοδοσίας.
Η φασιστική ναζιστική ιδεολογία ουσιαστικά με τις αναχρονιστικές και σκοταδιστικές τους απόψεις καταφέρνουν να συσκοτίζουν τις αιτίες που γεννούν τα κοινωνικά προβλήματα που βιώνει ο κόσμος. Είναι χαρακτηριστικό και ιδιαίτερα πρέπει να αναφέρουμε τη δράση της Χρυσής Αυγής την περίοδο της κρίσης στην Ελλάδα. Δηλαδή σε μια περίοδο που ο κόσμος αγανακτούσε, είχε βγει στους δρόμους, αγωνιζόταν, προβληματιζόταν για το τι συμβαίνει, η Χρυσή Αυγή ήταν εκείνη η οργάνωση η οποία του υπεδείκνει ως βασικό υπαίτιο για τα προβλήματά του τον διπλανό του. Τον μετανάστη, τον κομμουνιστή, αυτόν που είναι διαφορετικός από τους ίδιους, συσκοτίζοντας με αυτόν τον τρόπο τον βασικό υπαίτιο των προβλημάτων που βιώνουμε, που δεν είναι άλλος από τον ίδιο τον καπιταλισμό. Παρά λοιπόν την αντισυστημική φρασιολογία που έχει η Χρυσή Αυγή, ουσιαστικά η ίδια της ιδεολογία καταφέρνει να συσκοτίζει και να δίνει άλοθη στο ίδιο το σύστημα για τα προβλήματα που γεννά. Η πολύχρονη πλέον δίκη της Χρυσής Αυγής, της οποίας το αποτέλεσμα, την απόφαση περιμένουμε στις 7 του Οκτώβρη, απέδειξε μέσα από πάρα πολλά υλικά, στοιχεία, ντοκουμέντα, μαρτυρίες, αυτό ακριβώς που έλεγε το Κομμουνιστικό Κόμμα από την πρώτη στιγμή, την ναζιστική ιδεολογία της Χρυσής Αυγής ως κινητήρια δύναμη της εγκληματικής της δράσης. Απέδειξε περίτρανα τον εγκληματικό της χαρακτήρα, τη δομή που είχε, την τυφλή υπακοή όπως το λένε στον αρχηγό. Πρακτικά ότι είναι εγκληματίες ακριβώς επειδή είναι ναζί. Και για αυτό το λόγο η ολοκλήρωση της δίκης πρέπει να βρει τους ναζί εγκληματίες στη φυλακή. Μέσα σε αυτή την πορεία αποκαλύφθηκε και το πιο σημαντικό, αυτό που είναι μια πείρα ολόκληρης της ανθρωπότητας ιστορικά για το φασισμό και τον ναζισμό και στην Ελλάδα και διεθνώς, δηλαδή ότι είναι το μακρύ χέρι του συστήματος, ότι είναι αυτό τα μαντρόσκυλα του καπιταλισμού. Και αυτό ιδιαίτερα σε συνθήκες κρίσης, σε συνθήκες όπου μεγαλώνει η φτώχεια, η ανεργία, η ανέχεια του κόσμου, οι δυσκολίες, ταυτόχρονα με τη φθορά των αστικών πολιτικών κομμάτων της γνωστής κυβερνητικής εναλλαγής, πράγματα που έγιναν στη χώρα μας την περίοδο που ενισχύθηκε και στηρίχθηκε πολύπλευρα η Χρυσή Αυγή και που αξιοποιήθηκε ποικιλοτρόπως για να είναι το μακρύ χέρι, να είναι η αιχμή του δώρατος αυτών των συμφερόντων ενάντια στο λαό που αγωνιζότανε. Αυτό σε συνδυασμό και με τη θολή αντιμνημονιακή γραμμή που χώραγε μέσα, έτσι όπως λέγανε και οι ίδιοι και τους χρυσαυγίτες, στις πάνω και στις κάτω πλατείες, μαζί με τα συνθήματα, τα αντιδραστικά έξω τα κόμματα και έξω τα σηματεία, είναι αυτά που έστρωσαν το έδαφος, είναι αυτά που έδωσαν κάλυψη στην εγκληματική της δράση και που τελικά έριξαν νερό στο μήλο της Χρυσής Αυγής. Όλα έχουν παίξει ρόλο, η αποκάλυψη στοιχείων τους έβγαλε εκτός Βουλής, που και αυτό ήταν ένα σημαντικό σημείο, ας πούμε, στην εξέλιξη των πραγμάτων, για να απομονωθούν περαιτέρω. Να πούμε ότι σε καμία περίπτωση, εάν το κίνημα δεν είχε δώσει τη μάχη να μην ριζώσουν τους χώρους δουλειάς, δεν θα είχε συμβεί το να βγουν για τη Βουλή. Όλοι καταλαβαίνουμε ότι αν είχαν καταφέρει να ριζώσουν, να κάνουν οργανώσεις, να βάλουν στο χέρι σωματεία ολόκληρους χώρους δουλειάς και να αποκτήσουν ένα τέτοιο δίκτυο και έρισμα μέσα στους χώρους εργασίας, θα είχαν μείνει και στη Βουλή και θα είχαν παίξει και άλλο ρόλο. Δηλαδή ήταν βασικό στοιχείο το γεγονός ότι απομονώθηκαν και πετάχτηκαν έξω από τους χώρους δουλειάς και δεν έβρισκαν πραγματικά στασίδια να σταθούν και να μιλήσουν σε εργαζόμενους και τους έδιωχναν. Ήταν σημαντικό. Και σήμερα έχουμε φτάσει σε ένα σημείο πραγματικά να έχουν απομονωθεί. Βεβαίως προσπαθούν με άλλα ονόματα, με άλλες
αλλά είναι πιο υποψιασμένος ο κόσμος σήμερα. Έχει βοηθήσει και η δικιά μας η δουλειά. Το χρέος μας βέβαια το επόμενο διάστημα συνεχίζει με αμείωτο ρυθμό να αποκαλύπτονται συνέχεια και με άλλα ονόματα κτλ. Και βεβαίως να στοχεύει σωστά ότι εδώ ο αντίπαλός μας είναι η αστική τάξη, είναι οι βιομήχανοι, είναι οι μεγαλοεργολάβοι, είναι οι πολυεθνικές, οι οποίοι δεν το κρύβουν, σε κάθε ευκαιρία, είτε κρίση είναι αυτή, είτε κορονοϊός, είτε δεν ξέρω τι, προσπαθούν να τσακίσουν τους εργαζόμενους, το κίνημα, να μην διεκδικούν, να υπάρχει άκρα του τάφου σιωπής στους χώρους δουλειάς, να εντείνεται η καταστολή από τη μία με το επίσημο κράτος, με νομοσχέδια για τις διαδηλώσεις, για την απεργία, από την άλλη με παρακρατικές ομάδες. Ο στόχος είναι ένας. Όλο και πιο φτηνά να πουλάμε την εργατική μας δύναμη, ό,τι μας σερβίρουν να το καταπίνουμε αμάσιτο, να μην υπάρχει αυτό που λέμε το κόντρα στο ρεύμα, να μην διεκδικείς μια ζωή που σου ανήκει, να μην διεκδικείς ένα κομμάτι από τον πλούτο που σου ανήκει, να μην διεκδικείς μια ζωή με αξιοπρέπεια, αλλά για ένα κομμάτι ψωμί να δουλεύεις από ήλιο σε ήλιο και να κάνεις το σταυρό σου, ας πούμε, να φυλάς τα παιδιά στο πρωί για να παρακάτω να τα ξαναδείς το μεσημέρι, να είσαι ασφαλής, ας πούμε, γιατί μετατρέπονται με αυτόν τον τρόπο και σε νταχάου οι χώροι δουλειάς. Για όλα τα θύματα του φασισμού, για τον Παύλο Φίσα, για την ανάγκη να συνεχιστεί ο αγώνας ενάντια στη μήτρα, στην αιτία που το γεννά, για να εξαλειφθεί πλήρως, να μπει στο χρονοτούλαπο της ιστορίας, για τη συνολική ανατροπή της απειλής και της βαρβαρότητας του καπιταλισμού. Άρα είναι επίκαιρο ένα τραγούδι που πολλά χρόνια έχει τραγουδηθεί από το λαό μας. Το ξαναθυμήθηκαν νεότερες γενιές με αφορμή τη δράση της Χρυσής Αυγής και μέχρι και σήμερα πρέπει να είναι γνωστό και το περιεχόμενό του να γίνεται και οδηγός δράσης, που λέει πολύ καθαρά: το φασισμό βαθιά κατάλαβέ τον, δεν θα πεθάνει μόνος, τσάκισέ τον. Ο φασισμός δεν έρχεται από το μέλλον, καινούριο τα χακάτι να μας φέρει. Κρύβει μες στα δόντια του, το ξέρω, καθώς μου δίνει γελαστό στο χέρι. Οι ρίζες του το σύστημα αγκαλιάζουν και χάνονται βαθιά στα περασμένα. Οι μάσκες του με το καιρό αλλάζουν, μα όχι και το μίσος του για